το facelift ή αλλιώς ρητιδεκτομή, έχουμε συνηθίσει να χρησιμοποιούμε τον αγγλικό όρο, ενώ υπάρχει και ελληνικός που λέγεται ρητιδεκτομή, είναι ο βασικός τρόπος διόρθωσης της χαλάρωσης του προσώπου. Αφαιρούμε στην ουσία τη χαλάρωση, εξομαλύνουμε το σχήμα, το οποίο με το πέρασμα του χρόνου κάνει διάφορους κυματισμούς, επομένως αυτό γίνεται πιο ίσιο. Δεν διορθώνει βέβαια την υφή του προσώπου. Απευθύνεται αποκλειστικά και μόνο στη διόρθωση της χαλάρωσης. Πώς γίνεται? Γίνεται σε χώρο χειρουργείου, μπορεί να γίνει με γενική ή και τοπική αναισθησία. Γίνεται καταρχάς μια τομή, η οποία ξεκινάει από τα μαλλιά, μπροστά από το αυτί ή και μέσα στο αυτί και καταλήγει πίσω από το αυτί. Τα τελευταία χρόνια μάλιστα έχουν αναπτυχθεί πολύ οι μέθοδοι του short scar lift με λίγες τομές. Έχουμε μειώσει δηλαδή τα τελευταία χρόνια αρκετά τις τομές και είναι πάρα πολύ διακριτικές. Ειλικρινά δεν μου έχουν αναφέρει τα άτομα που έχουν κάνει lifting να αποτέλεσαν ποτέ πρόβλημα οι τομές. Αρκεί να γίνουν σωστά βέβαια. Αφού γίνει λοιπόν αυτή η τομή, γίνεται μια παρασκευή όπως λέμε, δηλαδή αποκόλληση στους ιστούς, το δέρμα, και το οποίο γίνεται σε όλη την έκταση των παριών και στο λαιμό. Είναι σημαντική η διόρθωση την οποία δίνει το lifting στο χαλαρωμένο λαιμό. Ίσως είναι το πιο δυνατό του σημείο, θα έλεγα, ο λαιμός. Παράλληλα, πρέπει να κάνουμε κάτι στους από κάτω ιστούς. Αυτό είναι κάτι που θα ήθελα να το τονίσω γιατί ο περισσότερος κόσμος δεν το γνωρίζει. Πολλές φορές το lifting γίνεται μόνο στο δέρμα. Αυτό δεν είναι σωστό, διότι αυτό το lifting αντιμετωπίζει μόνο την επιφάνεια. Πρέπει κανονικά να αντιμετωπίσουμε και τους βαθύτερους ιστούς. Όταν έχει χαλαρώσει το δέρμα, δεν έχει χαλαρώσει μόνο αυτό. Έχουν χαλαρώσει και οι από κάτω ιστοί. Από κάτω τι υπάρχει? Υπάρχουν κάποιες περιτονίες, όπως λέμε, δηλαδή κάποιες μεμβράνες, οι οποίες όταν χαλαρώνει το δέρμα, χαλαρώνουν και αυτές. Λογικό είναι, δεν χαλαρώνει μόνο το δέρμα, χαλαρώνουν και οι υποκείμενοι ιστοί. Πρέπει λοιπόν να κάνουμε lifting σε δύο επίπεδα, να κάνουμε και ένα δεύτερο επίπεδο στήριξης, όπου τους ιστούς αυτούς τους αναρτούμε, όπως λέμε, δηλαδή τους μαζεύουμε και τους επαναφέρουμε στην αρχική θέση. Η διόρθωση και των ιστών αυτών δίνει και καλύτερο αποτέλεσμα, αλλά και πολύ μεγάλη διάρκεια στο lifting. Έχω άτομα που τους έχω κάνει lifting πριν από 20 χρόνια και αν, βέβαια, σωστό lifting, με ανάρτηση του SMAS λέγεται αυτή η μεμβράνη που υπάρχει από κάτω, και οι οποίοι, μπορώ να πω, δεν έχουν επιστρέψει ακόμα στο αρχικό τους πρόβλημα. Σαφώς και έχει υπάρξει μια φθορά στη διάρκεια αυτών των 20 ετών, αλλά παρόλα αυτά είναι ακόμα καλύτερα από ό,τι ήταν στην αρχή. Κάνουμε λοιπόν την ανάρτηση του SMAS. Αυτό είναι πάρα πολύ σημαντικό. Υπάρχουν πολλές τεχνικές όσον αφορά την ανάρτηση του SMAS. Αυτό είναι ένα θέμα συζήτησης με τον γιατρό. Ο κάθε γιατρός, ανάλογα με την εμπειρία του και ανάλογα με το περιστατικό, θα επιλέξει ποια είναι η σωστή τεχνική. Αφού κάνουμε λοιπόν την ανάρτηση του SMAS, αφαιρούμε την περίσσια του δέρματος και κάνουμε και την ανάρτηση του δέρματος. Κατόπιν βάζουμε κάποιες γάζες, επιδέσμους κλπ. Και το άτομο αυτό μπορεί να φύγει, αν είναι με τοπική αναισθησία, μπορεί άμεσα να φύγει, να πάει στο σπίτι του, ή εάν έχει γίνει με γενική αναισθησία, παραμένει κάποιες ώρες. Το facelift μπορεί να συνδυαστεί και με πολλές άλλες διαδικασίες στο πρόσωπο και συνήθως το συνδυάζουμε. Δηλαδή είναι, θα έλεγα, λίγες οι φορές που δεν το συνδυάζω με κάτι. Μπορεί κατά κύριο λόγο να γίνει σε συνδυασμό με βλεφαροπλαστική, διότι όταν έχει φθαρεί το πρόσωπο, όταν έχει χαλαρώσει το πρόσωπο, λογικό είναι ότι έχουν φθαρεί και τα βλέφαρα. Επομένως το συνδυάζουμε με βλεφαροπλαστική και τα τελευταία χρόνια αυτό το οποίο κάνουμε πάρα πολύ, είναι μια καινούρια τεχνική, είναι να το συνδυάζουμε με εμφύτευση λίπους, για να μπορέσουμε να διορθώσουμε και τις ρητίδες, οι οποίες είναι αποτέλεσμα της φθοράς του χρόνου, αλλά και προβλήματα του σχήματος που μπορεί να υπήρχαν και γενετής. Δηλαδή, όταν ένα άτομο δεν έχει ζυγωματικά ή όταν έχει μικρό γένιο ή η γραμμή της γνάθου όταν δεν είναι αρκετά ενισχυμένη, μπορούμε όλα αυτά να τα διορθώσουμε.
Επίσης μπορεί να γίνει με τοπιαίο lifting ή γενικότερα θα έλεγα ανόρθωση φρυδιών, διότι η ανόρθωση φρυδιών δεν γίνεται απαραίτητος με τοπιαίο lifting, υπάρχουν και άλλες τεχνικές, έτσι ώστε να έχουμε ένα συνολικό αποτέλεσμα. Ο συνδυασμός τεχνικών, ο οποίος ξαναλέω είναι κάτι που το εφαρμόζουμε τα τελευταία χρόνια όλο και περισσότερο, διπλασιάζει θα έλεγα το αποτέλεσμα, το καλό αποτέλεσμα ενός καλά γενόμενου lifting.